προσωπικά δεν θα τους χρειάζομαι πια. Ξέρω πώς πρέπει να γράψω. Ψάχνω μέσα στον εαυτό μου πριν αυτό βγει έξω, ολόκληρο. Αυθόρμητα όλα. Και πάντα σας διαβάζω το καλύτερο. Στέλνω το κείμενό μου μέσα στο φιλέσπλαχνο σκοτάδι της. Δεν απαντά. Αλλά δεν πειράζει. Μερικές φορές ακούω από αυτήν ρήμες, ρητά, ηχό, αντιχήσεις. Μια ζωή. Δεν είναι η μητέρα σας. Όχι. Δεν βλέπετε ποια είναι. Είμαι εγώ η ίδια. Η Χάνε Λουίζε Χάιμπεργκ. Διαβάζω στον εαυτό μου λίγο πριν το θάνατό μου. Καταλαβαίνω. Έχω φερθεί άσχημα στον κύριο Χάιμπεργκ. Κάθεται εκεί πάνω μόνος. Πάνω σε στρώματα γυαλί μαζί με τους παγωμένους του φίλους στα αστέρια. Νομίζω ότι επιθυμεί να έρθει κοντά μας. Οι νεκροί